το καράβι. Είδωρ, το νερό. Όμπρος, η βροχή. Νύξ, η νύχτα. Ήμα, η μέρα. Άναξ, ο βασιλιάς. Και άνασα, η βασίλισσα. Πώς θα σας φαινόταν ένα μάθημα που μας διδάσκει την ιστορία και το ταξίδι της ελληνικής γλώσσας μέσα από τα αρχαία ελληνικά? Για πείτε μου, παιδιά, τι έλεγαν τα παιδιά των Σπαρτιατών στους γονείς τους? Δηλαδή, εμείς θα γίνουμε καλύτεροι από εσάς. Το είπαμε! Είδαν και αετερπών τους οδηπορούντες, τραγουδούσα και διασκέδαζα τους διαβάτες. Και εσύ έγραψες για μένα δημιλία. Χρησιμοποιείται το θεατρικό παιχνίδι, χρησιμοποιείται το τραγούδι που κάνει το μάθημα να είναι ένα δρόμενο και όχι ένα μάθημα. Πρώτον, και δεύτερον, τα παιδιά σε αυτές τις ηλικίες, όπως αποδεικνύει και η επιστήμη, μέχρι τα 5 χρόνια έχουν το μέγιστο της δυναμικότητος καταγραφής και επεξεργασίας του εγκεφάλου. Μέσα από τη ζωγραφική, τα τραγούδια και το θεατρικό έχετε τη δυνατότητα να μάθετε και να εξοικειωθείτε με τα αρχαία ελληνικά. Μαθαίνουμε τραγούδια και ζωγραφίζουμε τα ζώα που μας δίνει η κυρία. Μαθαίνουμε λέξεις, λέμε τους μύθους του Αισόπου, κάνουμε μουσική, διαβάζουμε, λέμε ιστορίες. Θέλετε να μάθετε σε τι ακριβώς θα σας βοηθήσουν τα αρχαία στο μέλλον? Θα γίνω πιο έξυπνη και θα με βοηθήσουν πολύ στη ζωή μου. Θα μαθαίνω και πιο εύκολα. Το παιδί που σπουδάζει αρχαία ελληνικά, που μαθαίνει αρχαία ελληνικά, έχει μηδενική παρουσίαση στην δυσλεξία, έχει σχεδόν άριστα σε όλα τα τεστ νοημοσύνης, ακριβώς γιατί ο εγκέφαλος ενεργοποιείται περισσότερο από οποιοδήποτε άλλο κώδικα γλωσσικό. Μη διστάζετε να ξεκινήσετε αρχαία από μικρή ηλικία. Τα ωφέλη είναι πολλά και σίγουρα θα τα λατρέψετε.